Ωραία, χαρά μ' ακούς? Ναι. Ωραία, εδώ κάνουμε τώρα ένα βιντεάκι. Όπως βλέπετε, θέλουμε να κάνουμε το quest εκεί με το ηφαίστειο. Θέλουμε να δούμε αν η YouTube έχει συνέχεια. Και εγώ θα γίνω το πείραμα. Μην με ρωτήσετε γιατί το αποφασίσαμε έτσι. Και πάμε. Απλά πέθανε πρώτη. Ναι, πρέπει να γίνω αναγκαστικά το πείραμα. Πάμε. Εντάξει, βρήκαμε, εγώ ιδιαίτερος, έτυχα το καυτό σάκο, αλλά έχουμε ήδη giant sack και ήδη, οπότε, ναι. Ναι, εγώ πετά τους παθιωτικούς. Ναι. Πέτα μας όλους. Θέλω να δω που θα κάνω teleport, γιατί μπες Oh my god. Γιατί έκανα εδώ teleport? Ναι, γιατί δεν με φιδεύετε. Μπρο, γιατί έκανα εδώ? Μέσα στο πάτωμα. Δεν ξέρω, πού είσαι. Ναι, αλλά μετά έχει σκαλάκια να ανεβούμε. Κάνε με. Για να σε ξεπατρελοποιήσω. Τι? Όχι, έλα, σας είμαι. Μετά πρέπει να... Θέλω να κάνω κι εγώ το quest, Θέλω να πεθάνεις κι εσύ. Κάνε με. Τι μου αφήνεις? Ωραία. Φέρε μπάνατζερς. Φέρε μπάνατζερς. Πέτα τα μπάνατζερς σου. Δεν έχω άλλα. Α, έξυπνο. Ωραία, ιδιαίτερος πεινάω. Πεινάω, έχεις κάτι πάνω σου? Έχω ένα. Την μπριζόλα που ήταν να μου τη δώσεις και δεν μου την έδωσες ποτέ, τέλειο. Φέρτε. Πέρα την όμως. Μόνο τη φάω έτσι. Περίμενε. Ορίστε. Οκ. Δεν ρωτάω πολλά. Ωραία, έλα, πέθανε. Πού πας? Περίμενε. Θέλω να βρω σκοπιό. Πίπνα. Μήπως... Ξύπνα. Να πηδήξω πάνω του. Καλά. Θέλω απλά να τον σκοτώσει και μετά. Ωραία, ευχαριστώ. Άιδω το πίνετε. Είσαι τι... Πέσει ξανά. Μείνε εκεί. Με στο φαματάκι. Άιδω το πίνετε. Βασανιστήριο εδώ. Το καλύτερο βασανιστήριο που θα δεις στη ζωή σας. Βούτα ξανά. Βούτα φλάμα. Έξυπνο, κάνε πιο γρήγορα. Ρίχνει να πάρω το κάτι του φλάμα. Κάνε πιο γρήγορα. Πέθανε πιο γρήγορα. Ωραία, ευχαριστώ. Τρέχω πάνω στη κάρτα. Πού είναι το ηφαίστειο? Θα τσουγκάει λίγος. Ξυπνώ. Σ' ανεβού. Πού είναι το ηφαίστειο, ρε? Πού έχουμε πάει? Α, να το βρήκα. Κάτσε, ανεβαίνω εδώ, θα το κάνω το πρωί για να βλέπουμε τι κάνουμε. Ουι. Ξέρεις, θα το ανοίξω ανοιχτό γιατί... Έχεις κόψει κανένας λίγος. Τέλειο. Α, τέλειο. Ωραία, να ξημερώσει γρήγορα για να σε πετάξω για να βλέπουν κιόλας και τι κάνουμε. Εσύ. Κολόλικε. Ελπίζω να με πετάξεις. Ναι, καλά, δεν θα σε πετάξω στη λάβα. Πάλι καλά που έχουμε μπάνατζες και έχουμε κι άλλες σε βάση. Όπως σου έκανατε.
Ναι, καλέ. Και σίγουρα τώρα εγώ δεν θα πάρω ένα μικρό revenge. Α, έλα και εσένα με τη λάβα. Βγάζεις φωτιές. Θα σε ευχαριστηθεί. Χαρά. Περίμενε. Θα το κάνω. Τους άλλους όμως τις φεύγεις. Έτοιμος. Έτοιμη. Ναι. Έτοιμη. Ναι, ρίξε το κιόλας. Bye. Ναι, έκανα το quest αντί για... Τι θα πάρω. Τίποτα. Τέλειο. Womp, δεν έχω bandages. Όχι, εντάξει. Τώρα πάμε στη βάση. Εγώ μην με κάνεις. Οκ. Αυτό ήτανε. Δουλεύει, πήρα το achievement. Εδώ πρέπει να θυσιάσεις και άλλα πράγματα. Εντάξει, αυτό εδώ λένε ότι θα είναι το νέο τέρας. Είναι σαν ένα πιο creepy version από το Love. Αλλά δεν ξέρω γιατί, αλλά πολλοί λένε το είναι για νύχτες horror, αλλά δεν είναι καθόλου. Αυτό βάζει στοίχημα ότι θα είναι εδώ τη νύχτα όπως ήταν και η κουκουβάγια. Αλλά ναι, αυτό πρέπει να φύγω. Πάω πολύ γρήγορα, το ξέρω. Όχι, εντάξει, έτρεχω. Αυτό ήτανε. Το βιντεάκι ήταν μικρό γιατί απλά ναι, σας έδειξα πώς να κάνεις το quest και όλα αυτά. Ναι, αυτό. Ωραία, να σας πω λίγο. Εδώ εκεί πέρα βρήκαμε το κόκκινο chest. Λίγο που βρίσκονται τα κόκκινα chest. Βρίσκονται συνήθως εκεί που είναι τέτοιοι πάρα πολύ. Εγώ τους μερικούς δεν τους σκότωσα επειδή θα χάλαγα πολλές μέρες. Απλά τους έκανα dodge και ναι, πήρα το κόκκινο chest. Αυτό με λίγα λόγια ήταν όλο το update. Οκ. Μετά, ναι. Φουρευλά. Να πεθάνω αυτή. Ξέρεις τι. Α, γιατί το έχω έτσι. Την κάμερα μου. Πάει νερό. Όχι, δεν θα πιάνω. Νομίζω έκανα βλακία που πήγα κατευθείαν έτσι. Δεν έχω και τα καρφιά έξυπνο. Μας κάζω. Έτσι. Κάτσε, τρώω. Ουί. Κολλάω ρε φίλε. Είναι που το θέλω που κολλάω και είναι σπαστικό. Γιατί κολλάω. Ποιος είπε στο ίντερνετ μου να κολλάει. Σίγουρα όχι εγώ. Ναι. Περιμένετε τώρα τους πολεμάω. Ξέρεις τι. Θα σε κάνω για βοήθεια γιατί... Βαριέμαι τους κάνω. Δεν έχω medkit. Όχι εντάξει πλάκα κάνω. Έχω. Περίμενε, μου κολλάει. Α, έξυπνο και σαν σου κολλάει. Νομίζω ότι είναι το τέτοιο του... Ναι. Ταράν, σε έκανα. Βοήθα! Εγώ ακόμα κάνω βίντεο, δεν ξέρω αν το ξέρεις. Έξυπνο. Το ξέρω. Σκότωσα την κοιλάδα μου. Αυτό σε έκανα, γιατί έχεις αυτό το μαραφέκτη και το σκοτώνεις πολύ πιο γρήγορα. Πρέπει να φάω. Να φάω κολοκύθα. Να φάω κολοκύθα, μ' αφήνεις? No. Καλά. Πεινάω, μου you're hungry, φτιάξε μου κάτι. Αυτή η ρόδα γιατί δεν έχουμε εδώ το δεύτερο. Γιατί δεν έχουμε κάνει όλο το δεύτερο. Γιατί δεν έχουμε σώσει ένα παιδί. Γιατί έχουμε 137 σίδερα. Έχω πολλές ερωτήσεις. Κάτσε, βγάζω αυτό επειδή πεινάω πάρα πολύ. Να μοιράζω. Εγώ τα μάζεψα πρώτον και τα χάλασα για να κάνω update. Το craft table level, κάτσε να δω τι level είναι, δεν θυμάμαι. Level 3 είναι. Ναι, level 3. Να το κάνω level 3. Έξυπνο, από τότε που είχαμε πάρα πολλά τώρα δεν έχουμε τίποτα. Επειδή χαλάσαμε όλη μας τη μέρα 6 μέρες να εξερευνούμε αυτό εδώ και το κομμάτι. Αου. Μ' αρέσει που έσαξα αυτό για να μην μας χτυπάνε τη κεραυνή. Ισχύει.
Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο, ήταν μικρό. Oh my god. Γεια σας. Ωραία, ποιο νομίζετε ότι κάνει το καλύτερο κλαδόν? Αυτός ή αυτός? Εγώ παίρνω τα λεφτά. Κάνω τα coins. Γεια σας. Ωραία, αυτό είναι. Ξέρεις, επειδή μου πήρε τα coins, πες αντίο στην αρκούδα σου, χαρά. Δεν την είδα. No! Bye.